τελευταία προπόνηση του Ολυμπιακού θα αποκομιστηθεί σε 7 ώρα Ελλάδα στις εγκαταστάσεις του Ρέντι. Εκεί θα μπορούμε να δούμε περισσότερα μετά από τις προπόνησεις όσον αφορά τα πλάνα του Πέδρο Μαρτίνς για την δεκάδα. Πάντως σύμφωνα με όσο έχουμε δει στις τελευταίες προπονήσεις φαίνεται να έχει ένα προβάδισμα. Έτοιμοι, παρακαλώ. Καλώς το απόγευμα. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας στη συνέντευξη τύπου του Ολυμπιακού ενός στο αυριανό αγώνα με την Μαρσέλ στην πρεμιέρα των ομίλων του UEFA Champions League. Παρακαλώ λέω πολύ για να διευκολύνετε την διαδικασία του ονοματεπώνυμου και το μέσο που εκπροσωπείτε πριν από την υποβολή οποιοδήποτε ερωτήματος. Bonjour, nous vous souhaitons la bienvenue dans cette conférence presse pour la première phase de ce groupe, le premier match de la Champions League pour cette année. Nous vous prions de vous présenter avant de poser une question. Merci. Πρώτο, θέλω να ρωτήσω τον Μπα, αύριο ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι για τον Ολυμπιακό, ιδιαίτερα όμως για τον ίδιο, καθώς είναι η πρώτη φορά που θα αγωνιστεί σε ομίλους του Champions League, πώς νιώθει ο ίδιος και πώς περιμένει το αυριανό παιχνίδι. Σε την match de bon, beaucoup difficile pour l'Olympiakos, mais oui, aussi c'est très spécial pour toi, parce que c'est la première fois que tu vas jouer en phase de groupe de Ligue des Champions. Comment tu te sens? C'est comment pour toi cette expérience? Ouais, je me sens bien. C'est vrai que l'année dernière, je ne faisais pas partie du groupe. Mais cette année, je fais partie du groupe qui va disputer la Ligue des Champions. C'est une première pour moi, une première expérience. Donc, je suis fier, j'ai hâte de commencer la compétition et pour aider mon club à gagner deux matchs. Νιώθει πάρα πολύ καλά, νιώθει πάρα πολύ χαρούμενος. Είναι πολύ σημαντικό για εκείνον, όπως είπατε, το γεγονός ότι θα παίξει για πρώτη φορά στη φάση προμήλων του Champions League. Είναι για εκείνον σημαντικό. Νιώθει πολύ περήφανος, νιώθει πολύ ανυπόμονος. Για να υπομονή να έρθει στιγμή που θα βοηθήσει την ομάδα του και να κερδίσουν το παιχνίδι του. Emmanuel Barangay pour l'agence France Presse. Bonjour, c'est nous. Nous t'avons perdu de vue depuis Ajaccio. Est-ce que tu peux nous raconter un petit peu, s'il te plaît, ton début de carrière assez fantastique? Tu es venu d'un club de deuxième division, tu as été retraité. Au début, tu étais, je crois, cinquième dans la hiérarchie des défenseurs. Et puis, il y a eu quelques blessures et maintenant, tu es un titulaire. Est-ce que tu peux un petit peu, s'il te plaît, nous raconter tes deux, trois dernières années rapidement? Merci. Ouais, ça n'a pas été facile. Donc, j'ai commencé à jouer à Ajaccio, au Gazélec. Donc, j'ai fait une année. L'Olympiakos, ils m'ont recruté. Après, ils m'ont prêté au Gaz. J'ai fait encore une année avec le Gaz. Je suis revenu ici. C'est vrai qu'au début, avec l'Olympiakos, c'était pas facile. Il y avait déjà un groupe en place. Il y avait des très bons défenseurs qui faisaient un excellent boulot avant que j'arrive. Donc quand je suis arrivé, le coach il m'a dit que je vais être le cinquième défenseur. Donc il a eu confiance en moi et il m'a laissé le temps de m'adapter avec le groupe. Du coup, comme on dit, le malheur des gens fait le bonheur des autres. Il y a eu des blessés et le coach il m'a donné un sens. Après j'ai saisi le sens. Après c'est parti comme ça. Depuis je suis titulaire dans l'équipe. J'espère que ça va continuer comme ça.
Η ερώτηση είναι για την καριέρα του. Του ζητάει να διηγηθεί λίγο τι έχει συμβεί στην καριέρα του, γιατί έχει ξεκινήσει από τον Ισαξίο. Στην συνέχεια έπαιξε στην δεύτερη κατηγορία, ήρθε στην Ελλάδα. Ήταν αναπληρωματικό στον Ολυμπιακό και τώρα έχει ξεκινήσει σαν, σαν βασικό. Ο ίδιο, όπω είπε, ναι, η αλήθεια είναι ακριβώ όπω το είπατε, έχει ξεκινήσει από την Ισαξίο. Στη συνέχεια βρέθηκε στον Ολυμπιακό μετά από την δεύτερη κατηγορία. Όμω ήταν πάρα πολύ μικρό, ήταν νέο. Ο προπονητή του είπε πως επειδή οι παίχτες που παίζανε εκείνη τη στιγμή ήταν πολύ, κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά και ήταν αρκετά έμπειροι, θα έπρεπε ο ίδιος να περιμένει, να προπονηθεί και να προσπαθήσει να πάρει την ευκαιρία του. Πραγματικά αυτό συνέβη και αυτή τη στιγμή είναι πολύ χαρούμενος που παίζει βασικό στην ομάδα. Φυσικά δουλεύει πάρα πολύ για να μπορέσει να βοηθάει την ομάδα. Είναι πολύ χαρούμενος και πολύ περήφανος για αυτό που έχει συμβεί. J'avais une question concernant l'Olympique de Marseille. Tu es né à Dakar, dans une ville et dans un pays où l'OM est extrêmement populaire. Tu as joué à Ajaccio aussi, où on parle beaucoup de l'Olympique de Marseille. Je voulais savoir quelle avait été ta réaction au tirage quand tu avais vu que l'Olympiakos allait jouer l'OM. Et est-ce que, voilà, là, depuis quelques jours, des amis au pays, tout ça, t'envoient des messages parce que c'est l'OM en face? Ouais, il y a beaucoup de supporters au pays, donc quand on a vu le tirage, donc les gens ils m'appelaient de partout pour me dire ouais, vous avez une sacrée équipe, c'est Marseille. Moi aussi j'étais content de croiser Marseille parce que quoi qu'on puisse dire, c'est une grande équipe, donc c'est une équipe qu'on respecte beaucoup. Donc en plus il y a de très bons joueurs, donc c'était content de rencontrer cette équipe de Marseille. Η ερώτηση είναι ποια ήταν η αντίδρασή του μετά από την κλήρωση, όταν έμαθε πως το αντιμετωπίσει στην Μαρσέη, γιατί είναι μια ομάδα που όταν έπαιζε στην Αζαξία την είχε αντιμετωπίσει και ήξερε πώς ένιωσε όταν έμαθε ότι θα αντιμετωπίσει ξανά, ότι θα αντιμετωπίσει μια τέτοια ομάδα. Και η απάντηση είναι πως η Μαρσέη είναι πραγματικά ένας πολύ μεγάλος σύλλογος, ένας δύσκολος αντίπαλος, μια δύσκολη ομάδα. Είναι μια ομάδα που σεβόμαστε πολύ, έχουμε με πολύ μεγάλο σεβασμό, ξέρουμε πώς μπορεί να μας δυσκολέψει και είναι πολύ σημαντικό για εκείνον που θα παίξει μια τόσο μεγάλη ομάδα για το Champions League. Καλησπέρα, Κωνσταντόπουλος από Nova Sports. Πάντα ένα ντεμπούτο και μάλιστα στο Champions League έχει άγχος, αλλά ο ίδιος νιώθει πιο άνετα από αντιμετωπίζει μια γαλλική ομάδα. Toujours il y a de l'anxiété quand chaque fois qu'on joue pour la première fois pour la phase de groupe de champion. Pour toi c'est plus confortable le fait que tu vas jouer contre une équipe française. Ouais, c'est la Ligue des Champions, c'est une grande compétition, donc tous les équipes sont là parce qu'elles sont bonnes. Donc que ce soit Marseille, Porto, Manchester City, donc on est content, on a hâte de jouer ces matchs parce que c'est des gros matchs et puis c'est tous pareils. Η απάντηση είναι πως πραγματικά όλες οι ομάδες που βρίσκονται στην φάση των ομίλων του Champions League είναι μεγάλες ομάδες και είναι δύσκολοι οι αντίπαλοι. Επομένως δεν παίζει τόσο μεγάλο ρόλο αν θα είναι γαλλικές ή αν θα είναι κάτι από κάποια άλλη χώρα. Σημασία έχει ότι όλοι βρισκόμαστε εδώ γιατί έχουμε αξία. Και γιατί όλοι έχουμε ποιότητα και τα παιχνίδια πρέπει να είναι τα παιχνίδια ανάμεσα σε όλες τις ομάδες είναι ενδιαφέροντα. Καλησπέρα. Ρουμελιώτης από Ομογενειακή Εφημερίδα της Νέας Υόρκης και το Τρίλος 24. Ήθελα να ρωτήσω ότι ο Ολυμπιακός ένα από τα μεγάλα σύν που έχει είναι η έδρα του και ο κόσμος του. Φέτος ξεκινά και πώς νιώθει ένας παίκτης με τόσους μήνες χωρίς παρουσία κόσμου και αν αυτό είναι ένα αντισαβαντάζ για τον Ολυμπιακό ότι δεν θα έχει τη συμμετοχή του κόσμου στο Καραϊσκάκι. Un des avantages les plus importants pour l'Olympiakos, c'est de jouer avec notre fans, avec notre public, chez nous. On est très fort quand on joue chez nous. Il y a beaucoup de temps qu'on joue dans un stade de ville. C'est difficile pour moi, c'est un désavantage maintenant, non? Oui, c'est un peu difficile. Donc, quand on connaît l'Olympiakos, c'est une grande partie, c'est supporter. Donc aujourd'hui, dans le stade, s'il n'y a pas de supporters, c'est pas la même chose quand il y a des supporters. Mais on commence à avoir l'habitude de jouer sans supporters, donc on pense à eux à chaque fois qu'on est sur le terrain. Donc ça nous donne aussi la force de tout donner sur le terrain pour leur rendre fiers. J'espère que ça va finir bientôt et qu'on va retrouver nos supporters.
Την αλήθεια πως ο Ολυμπιακός έχει σαν μια από τις μεγαλύτερες δυνάμεις του και είναι τον κόσμο μας. Είμαστε πολύ πιο δυνατοί να παίζουμε με τη στήριξη των φιλάθλων μας. Και όπως εκείνοι κάνουμε τα πάντα για να μας βοηθήσουν, έτσι και εμείς πάντα κάνουμε τα πάντα μέσα στον αγωνιστικό χώρο για να του κάνουμε περήφανος. Από εκεί και πέρα δεν είναι καθόλου το ίδιο, δεν έχει καμία σχέση το να παίζει σε ένα άδειο γήπεδο και είμαστε πραγματικά. Δεν μας αρέσει καθόλου που παίζουμε χωρίς φιλάθλους. Και ένα τελευταίο ερώτημα για τον Οσίνο. Καλά, πώς από Λάσο. Φέτος έχει ξεκινήσει πάρα πολύ καλά. Θα ήθελα να μου πεις τους προσωπικούς στόχους για φέτος και πού θες να φτάσεις με τον Ολυμπιακό. Και έχουμε σε Αντζουία Φεβιάν, σε Τανέ, και σε όντε ζευτερτήρια Τασονέ, η ζεσκού του κύριε Αλέα, από την Ολυμπιακό. Les objectifs, c'est les mêmes que l'année dernière, c'est aider le club à atteindre ses objectifs, gagner le maximum de possible pour gagner les trophées et gagner ceci en Ligue des Champions et pourquoi pas aller le plus loin possible en Ligue des Champions. Donc les objectifs, c'est pareil comme l'année dernière. Οι στόχοι είναι οι ίδιοι με την περσινή χρονιά. Θέλει να βοηθήσει την ομάδα να πετύχει τους στόχους της, θέλει να κερδίσει τον τίτλο ξανά, θέλει να πετύχει να έχει πολύ συμμετοχή, αλλά και να, γιατί όχι, να πάμε πολύ μακριά φέτος στο Champions League. Γενικότερα, οι στόχοι είναι οι ίδιοι με τους περσινούς, θέλει να βοηθήσει την ομάδα να τους ξανακατακτήσει. Το χρεώθηκε η συνέντευξη τύπου σε ό,τι αφορά στην παρουσία του Σινού Μπαρ, θα κάνει μια αλλαγή που χωρίσει ο Σινού, θα έρθει ο coach.